Και θα σας πω γιατί. Λέτε, οι αποφάσεις. Ναι, τώρα μην πάει, γιατί βλέπω το χρόνο τρέχει. Κοιτάξτε, λέτε στο πόρισμά σας ότι τα επιχειρήσεις του ΜΟΜΕ, παραδείγματος χάρη, από το 9 έχουν κατάρρευση. Είναι με αρνητική καθαρή θέση. Πτώση συντριβή του κύκλου εργασιών. Αρνητική καθαρή θέση. Οι ορκωτοί λογιστές αμφιβάλλουν αν είναι σε θέση να διατηρήσουν την εταιρική δραστηριότητά τους. Είναι σε κατάρρευση όλοι οι οικονομικοί δείκτες και έρχονται τράπεζες και δίνουν δεκάδες και σε μερικές περιπτώσεις και εκατοντάδες εκατομμύρια. Ποιο είναι ο ρόλος της εποπτείας της τράπεζας? Σε μια τέτοια πρακτική η οποία είναι καθολική, συνεχής, από το 9 μέχρι και σήμερα. Να μην σας πω άπειρα παραδείγματα, όλες οι τράπεζες, οι εταιρείες ΜΟΜΕ δανειοδούνται από το 8, ενώ είναι σε κατάρρευση όλοι οι δείκτες. Δώστε μας μια απάντηση σαν εποπτική αρχή. Αυτό περιμένουμε. Η απάντηση είναι ότι έχουμε επιβάλει όλες τις προβλέψεις που αντιστοιχούν. Από πότε? Κάθε χρόνο. Μα γιατί συνεχίζεται μετά από το 9 μέχρι σήμερα η ίδια τακτική, κυρία Παπαγιαννίδου? Οι ασκήσεις που έχουν γίνει στις τράπεζες έχουν βγάλει προβλέψεις, δηλαδή. Προβλέψεις τι σημαίνει? Επιπλέον κεφάλαια για όλες τις τράπεζες. Για τις πιθανές ζημιές. Βεβαίως. Ωραία. Και τότε πώς δικαιολογείται ότι, ας πούμε, οι δόλοι, ότι οι λέτυπος που ήταν χρεοκοπημένες από το 9 ουσιαστικά επιχειρήσεις μέχρι το 15 έπαιρνε δεκάδες και εκατοντάδες εκατομμύρια? Πού είναι ο εποπτικός λόγος της Τράπεζας της Ελλάδος? Βλέπετε, τι κάνετε εδώ? Στόπ επιτέλους. Και έρχεται ο ελληνικός λαός με ανακεφαλοποίηση να συμβάλλει στη διάσωση του τραπεζικού συστήματος. Αυτό δεν περιμένει ο ελληνικός λαός από την Τράπεζα της Ελλάδος? Ποιος είναι ο ρόλος σας? Όταν λέτε υποπτία, τι υποπτία ασκείτε? Εδώ παρέλεξαν, κυρία Παπαγιαννίδου, οι ιδιοκτήτες των ΜΟΜΕ, όπου σχεδόν ομολόγησαν ότι όχι μόνο έπαιρναν δεκάδες και χρωστάνε σήμερα, ξέρετε πόσα? 1,3 δις παρακαλώ, δανεικά και αγύριστα. Συν 420 τα κόμματα. Ποιος θα τα πληρώσει, κύριε Παπαγιαννίδου, αυτά? Ο ελληνικός λαός που μας ακούει τώρα? Τι λέτε λοιπόν ως εποπτικός μηχανισμός και εποπτική υπηρεσία? Λοιπόν. Αυτό είναι το ερώτημά μας. Ωραία. Λοιπόν, τα δάνεια προς τα ΜΜΕ, όπως σας ανέφερα, δεν διέφεραν καθόλου σε σχέση με τα υπόλοιπα δάνεια. Όχι, έχετε λάθος. Με συγχωρείτε που σας διακόπτω. Ναι. Ενώ όλες οι τράπεζες, τα ΜΟΜΕ, δεν τα χαρακτήριζαν υψηλού κινδύνου επιχειρήσεις, έρχεστε εσείς η Τράπεζα της Ελλάδος και διαπιστώνετε από το 7 και το 8 ότι είναι εταιρείες, ότι έχουν μεγάλο ρίσκο, είναι υψηλού κινδύνου. Και τώρα μου λέτε ότι δεν έπρεπε να διαφοροποιηθούν ως τη χορήγηση δανείου σχέση με άλλες εταιρείες? Δεν έχουν διαφοροποιηθεί. Είναι εταιρείες. Ο χαρακτηρισμός της Τράπεζας της Ελλάδος ως υψηλού κινδύνου, τι σημαίνει από χορήγηση δανείων μετά? Γιατί τα χαρακτηρίζετε υψηλού κινδύνου? Αν δεν πρέπει να διαφοροποιηθούν τα κριτήρια δανειοδότησής τους. Τι νόημα έχει? Αυτό δεν μπορώ να καταλάβω. Το λέτε στο πόρισμά σας και το διάβασα. Γιατί είναι υψηλού κινδύνου? Γιατί ο Σπύρος ο Λάπας που είναι επιχειρηματίας και πολλά εσόμπες δεν είναι υψηλού κινδύνου? Τότε δεν πρέπει να διαφοροποιημένη σχέση με μια εταιρεία ΜΟΜΕ που είναι υψηλού κινδύνου, κατά την άποψή σας? Με τέτοια κριτήρια θα δανειοδοτηθούμε δηλαδή? Η λέξη υψηλού κινδύνου τι σημαίνει? Είναι κινδύνου που σταθμίζεται με τον ίδιο τρόπο όπως και για οποιαδήποτε άλλη εταιρεία. Δεν διαφέρει. Άρα δεν σημαίνει κανένας κίνδυνος που πρέπει να τηρήσει κάποιος. Δεν υπάρχει κάτι ευνοϊκότερο για αυτούς. Όχι. Ο κύριος Πάσχας στο πόρισμά του αναφέρει ότι υψηλού κινδύνου αναφέρει εξασφαλίσεις, εγγυήσεις, κεφαλαϊκή επάρκεια, να έχει κέρδη, να έχει προοπτική, να έχει βιωσιμότητα, κυρία Παπαγιαννίδου. Δικά σας λόγια είναι, από τα δικά σας έγγραφα τα αρείωμε και σας τα λέω. Αυτό σημαίνει υψηλού κινδύνου. Αυτά είναι κριτήρια που είναι υποχρεωμένη να τηρεί η τράπεζα. Αν δεν τα τηρεί τα κριτήρια αυτά, εξασφαλίσεις και να έχει, η στάθμιση του δανείου δεν θα μειωθεί. Όχι, κύριε Παπαγιαννίδου, δεν θα πάμε έτσι. Όχι, δεν μου απαντάτε. Εγώ σας λέω, η τράπεζά σας διαπιστώνει από το 2009 κατάρρευση όλων των οικονομικών δικτών στις εταιρείες ΜΟΜΕ. Και εξακολουθούν οι τράπεζες να χορηγούν αφιδώς δάνεια χωρίς εξασφαλίσεις, το λέτε εσείς οι ίδιοι, χωρίς εγγυήσεις, χωρίς πράγματι ασφάλεια και χωρίς προοπτική. Αυτό είναι το βασικό. Κάντε business plan τα οποία δεν δίνουν καμία οικονομική βιωσιμότητα. Πώς χορηγείτε τα δάνεια τα καινούργια και μάλιστα υψηλότερα από τα προηγούμενα? Αυτό είναι που δεν μπορούμε να κατανοήσουμε. Λοιπόν.